ευρωπαϊκές ειδήσεις της εβδομάδας σε 90 δευτερόλεπτα από τους δημοσιογράφους της Καθημερινής. Στην Προεδρία του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου επανεξελέγει ο Ντόναλντ Τούσκ για δεύτερη συνεχόμενη θητεία. Η ψηφοφορία έγινε στο πλαίσιο της Συνόδου Κορυφής στις Βρυξέλλες. Υπέρ της επανεκλογής του Τούσκ τάχθηκαν όλα τα κράτη-μέλη πλην της Πολωνίας, η οποία είναι και η πατρίδα του επανεκλεγέντα Προέδρου του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Σε δηλώσεις της, προσερχόμενη στη Σύνοδο Κορυφής, η Πολωνή Πρωθυπουργός Μπεάτα Σίντλο δήλωσε ότι όλες οι απόψεις πρέπει να γίνονται σεβαστές, ενώ όσοι αντιτίθενται στην πολωνική στάση διχάζουν την ευρωπαϊκή αλληλεγγύη. Υπέρ μιας Ευρωπαϊκής Ένωσης πολλών ταχυτήτων τάχθηκαν οι ηγέτες της Γερμανίας, της Γαλλίας, της Ισπανίας και της Ιταλίας. Σε δηλώσεις της μετά από τη μίνι Σύνοδο Κορυφής των Τεσσάρων που διοργανώθηκε στο Παλάτι των Βερσαλιών, η καγκελάριος της Γερμανίας Άγγελα Μέρκελ τόνισε πως η Ευρώπη πρέπει να έχει το κουράγιο να επιτρέψει σε ορισμένες χώρες να προχωρήσουν ταχύτερα σε σχέση με άλλες, τονίζοντας μάλιστα πως η λύση πολλών ταχυτήτων είναι απαραίτητη, καθώς διαφορετικά η Ευρώπη θα κολλήσει. Η στήριξη των 4 ηγετών για μια Ευρώπη πολλών ταχυτήτων έρχεται λιγότερο από μια εβδομάδα αφότου ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Jean-Claude Juncker παρουσίασε στο Ευρωκοινοβούλιο την αποκαλούμενη Λευκή Βίβλο με 5 προτάσεις για το μέλλον της γυραιάς Υπήρου μετά την έξοδο του Ηνωμένου Βασιλείου από το ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Η Σκωτία ενδέχεται να πραγματοποιήσει δημοψήφισμα για την ανεξαρτητοποίησή της το φθινόπωρο του 2018, λίγους μήνες πριν από την προγραμματισμένη αποχώρηση του Ηνωμένου Βασιλείου από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ανακοίνωσε την Πέμπτη η πρωθυπουργός της Νίκολα Στέρτσον. Το ενδεχόμενο διεξαγωγής δεύτερου δημοψηφίσματος για την ανεξαρτησία της Σκωτίας περιπλέκει περαιτέρω τις διαπραγματευτικές προσπάθειες της Τερέζα Μέι με τις άλλες 27 χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης όσον αφορά τις συνθήκες του διαζυγίου. Από συνταγματικής πλευράς, ένα δεύτερο δημοψήφισμα θα έπρεπε να εγκριθεί από την κυβέρνηση του Ηνωμένου Βασιλείου στο Λονδίνο. Τα αποτελέσματα του δημοψηφίσματος για τον Brexit της 23ης Ιουνίου έθεσαν υπό αμφισβήτηση το μέλλον του Ηνωμένου Βασιλείου, επειδή η Αγγλία και η Ουαλία ψήφισαν υπέρ της αποχώρησης, αλλά η Σκωτία και η Βόρεια Ιρλανδία κατά. Ανδροκρατούμενος παραμένει ο επιχειρηματικός κόσμος της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε ό,τι αφορά τα διευθυντικά κλιμάκια, καθώς τα στοιχεία φέρουν τις γυναίκες να καταλαμβάνουν μόλις μία στις 3 διευθυντικές θέσεις. Την ίδια στιγμή όμως αντιπροσωπεύουν περίπου το ήμιση των εργαζομένων στις επιχειρήσεις. Η Λετωνία είναι η μοναδική χώρα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης όπου η πλειονότητα των διευθυντών επιχειρήσεων είναι γυναίκες. Την ακολουθούν η Πολωνία και η Βουλγαρία, όπου το 45% των διευθυντικών θέσεων καταλαμβάνεται από γυναίκες, και η Ιρλανδία με το αντίστοιχο ποσοστό να προσεγγίζει το 43%. Παραδόξως, η πάντα πρωτοποριακή Σουηδία έρχεται πέμπτη στην κατάταξη της Eurostat, με το ποσοστό των γυναικών σε διευθυντικές θέσεις να μην υπερβαίνει το 40%. Οι γυναίκες αντιπροσωπεύουν μόλις το 22% των διευθυντικών στελεχών στη Γερμανία, την Ιταλία και την Κύπρο, σύμφωνα με τα τελευταία σχετικά στοιχεία που δημοσίευσε η Eurostat. Είμαι η Μαρία Ηρακλέους και ήταν ευρωπαϊκές ειδήσεις της εβδομάδας σε 90 δευτερόλεπτα από τους δημοσιογράφους της Καθημερινής.